Γεια σας, αποφάσισα σήμερα να κάνω ένα βίντεο με προκλήσεις και το είχα βάλει ενημέρωση στο Facebook πριν 3 μέρες και έκανα μία, δεν μου γράψαν πολλές και επίλεξα μία με πιο ένα μισό ποτήρι λεμόνι. Τώρα εδώ έχω φέρει ένα σφινάκι με λεμόνι, βλέπετε σχεδόν το μισό και θα το πιω. Πολύ ξινό, πάρα πολύ ξινό, δεν είναι απλό. Δοκίμασα λίγο να δω πως είναι πάρα πολύ ξινό. Πάμε. Φαίνεται παιδιά. Πολύ ξινό ρε παιδιά. Πάρα πολύ ξινό. Αυτό που βλέπετε τώρα μπορεί να ανέβει αύριο. Δεν ξέρω, σήμερα έχουμε 3η 2 Δεκέμβρη, αυτό μάλιστα θα ανέβει 3 Δεκέμβρη. Δεν ξέρω. Εντάξει, θα δούμε. Παιδιά, θέλω subscribe να ανέβω. Κάνω ένα βίντεο με τον Κάριο, σκέφτομαι να το σβήσω γιατί είναι σκέτη αποτυχία. Εσείς βλέπετε προβολές, αλλά είναι σκέτη αποτυχία και dislike φανταστείτε. Σκέτη αποτυχία. Και μάλλον θα το σβήσω και θα ανεβάσω αυτό το βίντεο για να ανέβουμε λίγο. Κάντε subscribe, like και share αν θέλετε στο Facebook και να δουν και άλλοι φίλοι σας και να με υποστηρίξουν και αυτοί. Αυτά, ciao, bye, γεια.